Σήμερα Κυριακή της Σταυροπροσκυνήσεως ευρισκόμεθα στο μέσον της Αγίας και Μεγάλης Τεσσαρακοστής και η Εκκλησία προβάλλει τον Τίμιο και Ζωοποιό Σταυρό για να τον προσκυνήσουν οι χριστιανοί. Οι αιρετικοί είναι έτοιμοι να μας κατηγορήσουν, να μας συκοφαντήσουν, διότι προσκυνούμε το Σταυρό, να μας χαρακτηρίσουν ως ειδωλολάτρες. Σαν χριστιανοί ορθόδοξοι πρέπει να γνωρίζουμε γιατί προσκυνούμε το Σταυρό και να φημώνουμε τα απείλωτα στόματα των αιρετικών. Προσκυνούμε το Σταυρό όχι με την έννοια ότι προσκυνούμε το Σταυρό αυτόν καθεαυτόν, ως ξύλο ή ως ασήμι ή ως χρυσάφι που είναι φτιαγμένος ο Σταυρός. Προσκυνούμε το Σταυρό με την έννοια ότι η προσκύνηση, η τιμή ανεβαίνει στον εσταυρωμένο, στον ουρανό. Με αυτή την έννοια προσκυνούμε το Σταυρό. Και για ποιο σκοπό η Εκκλησία προβάλλει σήμερα το Σταυρό να τον προσκυνήσουν οι πιστοί? Ο Σταυρός, επειδή επάνω ξαπλώθηκε το σώμα του Χριστού, του Θεανθρώπου, έχει αγιαστεί, υγείασε το σκήνομα αυτού ο ύψιστος. Αγίασε το Σταυρό πάνω στον οποίο εξαπλώθηκε όλο το σώμα του Χριστού και απέκτησε δύναμη ο Σταυρός. Να το εκφράσω αλλιώς. Ο Θεός διαμέσου του Σταυρού μεταδίδει δύναμη στους πιστούς που τιμούν και προσκυνούν το Σταυρό. Ο Σταυρός, παραδόξως, είχε δύναμη από το Θεό και προτού στηθεί στο φρικτό Γολγοθά, προ-Χριστού, αναφέρεται σε πολλά σημεία της Παλαιάς Διαθήκης ο Σταυρός και αναφέρεται ως θαυματουργός. Να υπενθυμίσουμε μόνο ένα. Οι Ισραηλίτες, προκειμένου να αντιμετωπίσουν ένα σκληροτράχυλο λαό, τους Αμαλικίτες, που τους επετέθησαν στην έρημο και τους πετσόκοψαν, κατ' εντολήν του Θεού προς το Μωυσή, διεσώθησαν πώς? Ανέβηκε ο Μωυσής ένα ύψωμα, ύψωσε τα χέρια του σε θέση εκτάσεως, σχημάτιζε με τα χέρια και με τον κορμό του σώματός του το Σταυρό και έτσι νίκησε ο Ισραήλ τον Αμαλίκ. Γράψε το, είπε ο Θεός, για να το διαβάζουν οι γενναίες του μέλλοντος. Με κρυφό, με μυστικό χέρι, με αόρατη δύναμη, εκδηλωμένη δια του Σταυρού, ο Κύριος διαμέσου αιώνων και γενεών πολεμεί τον Αμαλίκ, όχι μόνον εκείνον τον Αμαλίκ αλλά και των νοητών Αμαλίκ διάβολων. Να αναφέρω δύο σύγχρονα θαύματα
Μια μέρα ήμουν στον Άγιο Γεώργιο Καρέα, εκεί που ήταν ο πατήρ Σάββας που διώκεται αυτές τις ημέρες από το Δεσπότη, διότι διαβάζει εξορκισμούς, και εξόρκιζε δαιμονισμένους, και όταν ακουμπούσε το σταυρό πάνω στο κεφάλι τους, με τα αυτιά μου άκουσα και με τα μάτια μου είδα, πετούσανε πάνω οι δαιμονιζόμενοι, ταράσσονταν, άφριζαν, ούρλιαζαν. Και τι φώναζαν τα δαιμόνια με το στόμα των δαιμονισμένων? «Πάρ' αυτό το ξύλο από το κεφάλι μου, με καίει, με καίει», έλεγαν για το ξύλινο σταυρό με τον οποίο εξόρκιζε. «Πάρ' αυτό το ξύλο από το κεφάλι μου, με καίει». Άλλοτε, το ξέρω, εδώ μέσα υπάρχουν και πρόσωπα που παρακολουθούν. Λοιπόν, άλλη φορά που σταύρωνε με σιδερένιο σταυρό, έλεγε «Πάρ' αυτό το σίδερο από πάνω μου, με καίει». Προσφάτως ένας Εβραίος έγινε χριστιανός, βαπτίστηκε χριστιανός, ορθόδοξος. Ή αφέ αυτού, ή διότι ο διάβολος ενήργησε, είχε ο άνθρωπος μετά τη βαπτισή του ένα λογισμό που τον βασάνιζε. Μήπως κακώς άφησε την θρησκεία του και έγινε χριστιανός? Και τι είδε την ώρα πάλι του εξορκισμού? Είδε την ώρα, αυτός μόνο το είδε, αυτός ήταν ανάγκη να το δει, και αυτός το είδε και το ομολόγησε. Την ώρα που εξόρκιζε τον δαιμονισμένο ο ιερομόναχος και πρότεινε το σταυρό εκεί και τον εξόρκιζε, είδε αυτός ο Εβραίος που έγινε χριστιανός από το σταυρό να βγαίνουν φωτιές, φωτιές, και λέει «Καλώς έγινε χριστιανός, ο σταυρός έχει δύναμη, όντως ο χριστιανισμός είναι όντως αληθινή θρησκεία». Αναφέρω ένα ακόμη που το έχουν διαπιστώσει χριστιανές νοικοκυρές, σοβαρά πρόσωπα, και μου το έλεγαν. Με άνθη από το σταυρό της σταυροπροσκυνήσεως της 14ης Σεπτεμβρίου, που τα ακούμπησαν πάνω σε φύραμα χωρίς μαγιά, χωρίς ζύμη, προζύμη. Λοιπόν, φούσκωσε το φύραμα, ζυμώθηκε δηλαδή, χωρίς μαγιά. Μόνο και μόνο διότι πάνω από το φύραμα έβαλαν το βασιλικό ή κάποιο άλλο άνθος από το Τίμιο Σταυρό. Είναι γεγονός αυτό, ναι ή όχι? Έτσι είναι γεγονός. Ρώτησα νοικοκυρές χριστιανές, σοβαρές. Λέγεται, πατέρας, συμβαίνει. Πολλές φορές. Πόσο επιπόλοι είναι οι άπιστοι? Έχω διαπιστώσει εγώ προσωπικά. Έτσι. Έτσι. Έτσι είναι. Και εγώ από δικά μου πρόσωπα που κάνω πρόσφορα το διαπίστωσα. Λοιπόν, η θρησκεία μας έχει όντως θαύματα. Είναι ζωντανή. Οι άπιστοι είναι ζωντανά, ανόητοι, δεν ερευνούν αυτά τα πράγματα. Απορρίπτουν τον χριστιανισμό ασυζητητοί, χωρίς να εξετάσουν. Η θρησκεία μας θα είχε διαλυθεί από μερικούς κακούς παπάδες και κακούς δεσποτάδες και κακούς λαϊκούς χριστιανούς, αν δεν είχε συν της άλλης και θαύματα. Αλλά ενώ σήμερα είναι τη σταυροπροσκυνήσεως και η Εκκλησία προβάλλει το σταυρό του Χριστού να τον προσκυνήσουν οι πιστοί και να λάβουν δύναμη να συνεχίσουν τον πνευματικό αγώνα,
και να φτάσουν στη μεγάλη ορτή του Πάσχα. Το ευαγγελικό ανάγνωσμα, παραδόξως, δεν έχει σχέση με το Σταυρό του Χριστού. Το ευαγγελικό ανάγνωσμα αναφέρει άλλο σταυρό, όχι του Χριστού, αλλά σταυρό του χριστιανού. Μιλάει για το δικό μου σταυρό, για το δικό σου αδελφέ σταυρό. Θα εξετάσω, θα προσπαθήσω να εξηγήσω στην ευσέβειά σας το σημερινό ευαγγελικό ανάγνωσμα, περιέρχεται στο 8ο κεφάλαιο του Ευαγγελίου του Μάρκου, περιλαμβάνει και τον πρώτο στίχο του 9ου κεφαλαίου του Ευαγγελίου του Μάρκου. Θέλω να προσέξετε ιδιαίτερα, αυτή η ευαγγελική περικοπή περιέχει πολλά ιερά νοήματα, μεγάλα ιερά νοήματα και σκληρά ιερά νοήματα. Σκληρά νοήματα τα οποία συνιστούν αγία σκληρότητα, σωτήρια σκληρότητα. Ο Χριστός ομιλεί μέσα από την σημερινή ευαγγελική περικοπή όπως δεν μίλησε ποτέ κανείς αρχηγός θρησκείας και κανείς πολιτικός, κοσμικός, γενικότερα αρχηγός. Ο Χριστός απίφθινε τα λόγια που θα ακούσετε όχι μόνο προς τους μαθητάς του αλλά προς όλους τους ακροατάς του, προς όλο το πολυπληθές ακροατήριο που είχε ο Χριστός. Συνεπώς τα απίφθινε και σε εμάς όλους. Κάποτε είπε ο Χριστός, «Α, λέγω ημίν, αυτά που λέγω σε εσάς τους παρόντες ακροατάς μου, πάση λέγω». Τα λέω σε όλους, τα λέω για όλους, για τους ανθρώπους όλων των εποχών, όλων των αιώνων και για μας συνεπώς. Ως τις θέλει ο πίσω μου ακολουθήν, απαρνησάς το εαυτόν και αράτω των σταυρών αυτού και ακολουθήτω μη. Όποιος θέλει να γίνει ακόλουθός μου, να γίνει οπαδός μου, να απαρνηθεί τον εαυτό του και να σηκώσει το σταυρό του και έτσι να με ακολουθήσει. Αλλιώς δεν θέλω να με ακολουθήσει. Δεν τον δέχομαι. Σκληρά λόγια. Αλλά ο Κύριος απευθύνεται στην ελευθέρα θέλησή μας. Ως τις θέλει, όποιος θέλει. Δεν εξαναγκάζει ο Χριστός και δεν καταναγκάζει κανένα. Αν κάπου λέει σε μια παραβολή στο δούλο ανάγκασον αυτούς εις ελθήν, εκείνον το ανάγκασον δεν σημαίνει βία, σημαίνει πειθαναγκασμό. Να τον αναγκάσεις τον άλλον με την πειθό. Ο Χριστός δεν μας δημιούργησε ως ρομπότ. Δημιουργηματά του είμαστε. Δεν μας δημιούργησε ως ρομπότ. Δημιούργησε και ρομπότ. Όλα τα άστρα, δισεκατομμύρια δισεκατομμυρίων, είναι ρομπότ. Όλα τα φυτά είναι ρομπότ. Όλα τα ζώα είναι ρομπότ
και εκτελούν το έργο τους όπως όρισε εξ αρχής ο Θεός, χωρίς καμία παρέκκληση. Ο άνθρωπος δεν είναι ρομπότ, είναι πρόσωπο, προσωπικό της, λογικών, αυτοσυνείδητον, ξέρει ότι υπάρχει. Το δέντρο δεν ξέρει ότι υπάρχει. Το ζώο δεν ξέρει ότι υπάρχει. Είναι αυτοσυνείδητον και αυτεξούσιο. Έχει ελευθέρα θέληση. Μπορεί να κάνει το καλό, ελεύθερος είναι, και μπορεί να κάνει και το κακό. Ο Θεός έκαμε τον άνθρωπο ελεύθερο και τον προέτρεψε να κάνει το καλό και να αποφεύγει το κακό. Και όταν ο άνθρωπος κάνει το καλό, καταξιώνει τον εαυτό του, δίνει αξία στον εαυτό του. Και όταν κάνει το κακό, απαξιώνει τον εαυτό του, κάνει τον εαυτό του ανάξιο. Ο Θεός θέλει να κάνει, να κάνουμε το καλό για να αποκτούμε και αφ' εαυτόν αξία. Μας έδωσε ο ίδιος ο Θεός αξία, μεγάλη αξία, αλλά θέλει και μόνοι μας να αποκτήσουμε αξία. Ως τις θέλει. Γίνεται στις ημέρες μας πολλής λόγος για δημοκρατία. Από αυτή η λέξη δίνει και παίρνει σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης και σε όλα τα χαρτιά. Αν ερχόταν κανείς από άλλο άστρο στη γη, κανένας υποθετικός κάτοικος, και άκουγε τόσες φορές τη λέξη δημοκρατία, θα νόμιζε ότι η θρησκεία της γης είναι η δημοκρατία. Εν τούτης, αγαπητοί μου, τα κράτη, οι κυβερνήσεις, οι λαοί, κλάσματα δημοκρατίας έχουν. Δημοκρατία με την πλήρη έννοια της λέξεως δεν έχουν. Δημοκρατία με την πλήρη έννοια της λέξεως δεν γεννήθηκε ούτε στην Ελλάδα. Εμείς καυχόμεθα ότι στην Αθήνα γεννήθηκε η δημοκρατία, αλλά ήταν τέτοια η κατάσταση συγκοινωνική στην Αθήνα που αποδεικνύει ότι κλάσμα δημοκρατίας είχαν και οι Αθηναίοι. Η δημοκρατία, επαναλαμβάνω, με την πλήρη έννοια της λέξεως, είναι μόνο στο Χριστό και στο χριστιανισμό. Ως τις θέλει, είπε ο Χριστός. Είδατε αυτές τις ημέρες τι συμβαίνει. Ο Ισλαμισμός είναι μια θρησκεία στην οποία ο Πατριάρχης μας, επειδή είναι μονοθεϊστική η θρησκεία, αποδίδει σπουδαία σημασία να συνεργαστούν, λένε, όλες οι θρησκείες, ιδίως οι μονοθεϊστικές, για την ειρήνη και το καλό της οικουμένης. Να συνεργαστεί ο διάβολος με τον Χριστό. Εν πάση περιπτώσει, ο Ισλαμισμός δεν είναι δημοκρατία, είναι δικτατορία θρησκευτική. Στο Αφγανιστάν ένας Αφγανός βαπτίστηκε χριστιανός και δικάζεται τώρα, διότι έγινε χριστιανός, και κατά πάσα πιθανότητα, λένε, θα καταδικαστεί σε θάνατο. Και κάνουν έκκληση, και ο αρχιεπίσκοπος ο δικός μας έκανε έκκληση, λοιπόν, και ο
πλανητάρχες ότι πρέπει να εφαρμόσουν δημοκρατία, ανεξιθρησκεία. Θα δούμε αν εισακουστούν. Ο χριστιανισμός, πρέπει να το τονίζουμε αυτό στους ψευτοδημοκράτες, γιατί όλοι μέχρι τους δικτάτορες παρουσιάζονται ως δημοκράτες. Ο χριστιανισμός είναι η αληθινή δημοκρατία, διότι είναι θρησκεία ελευθερίας, αγάπης, αδερφοσύνης, δικαιοσύνης και όλων των καλών. Μερικοί λένε, γιατί αφού ο χριστιανισμός είναι τέλεια θρησκεία, γιατί οι χριστιανοί, οι συνειδητοί χριστιανοί είναι ολίγοι, είναι ολίγοι σήμερα και πάντοτε ήταν ολίγοι, σήμερα είναι ολιγότεροι και στο μέλλον θα είναι ακόμη ολιγότεροι. Είναι ολίγοι οι χριστιανοί διότι ο Κύριος δεν εξαναγκάζει κανέναν να γίνει χριστιανός, δεν ομιλεί δημαγωγικά στους ανθρώπους, δεν λέει ακολουθήστε με και θα φάτε με χρυσά κουτάλια που λένε απατεώνες της πολιτικής, αλλά τι λέει, δεν υπόσχεται σε αυτή τη ζωή τη δοκιμαστική καλοπέραση αλλά κακοπάθεια και σταυρό και θυσία και αυτοθυσία. Γι' αυτό όσοι ακολουθούν τον Χριστό υπ' αυτούς τους όρους είναι μεν ολίγοι αλλά είναι εκλεκτοί. Αυτή είναι η καταξιωμένη. Ως τις θέλει ο πίσω μου ελθύν. Τι θα πει ο πίσω μου? Να γίνει ειδικός μου ακόλουθος, ειδικός μου οπαδός. Δεν λέει να γίνει ακόλουθος του Θεού, λέει ειδικός μου ακόλουθος, ειδικός μου οπαδός. Γιατί μιλάει έτσι ο Χριστός? Διότι έχει τη συνείδηση ότι είναι Θεός. Ο Παύλος δεν θα έλεγε ποτέ στους ανθρώπους να γίνετε οπαδί μου. Ο Μωυσής δεν θα έλεγε να γίνετε οπαδί μου. Ο Χριστός ομιλεί έτσι διότι είναι Θεός. Απαρνησάς το εαυτόν. Θέτει πολύ σκληρό όρο για να γίνει κανείς ακόλουθός του. Να απαρνηθεί τον εαυτό του. Τον εαυτό του. Αν έλεγε να απαρνηθεί τα υλικά του αγαθά, και αυτό δεν είναι εύκολο. Αλλά αν έλεγε να απαρνηθεί τον πατέρα του, τη μάνα του, τη γυναίκα του, τα παιδιά του, τους συγγενείς, τους φίλους, πολύ δύσκολο. Αλλά ο Χριστός είπε ακόμη δυσκολότερο πράγμα. Να απαρνηθεί τον εαυτό του όποιος θέλει να ακολουθήσει τον Χριστό. Τον φύλαυτο εαυτό του. Να διαγράψει τον εαυτό του. Να πάρει την απόφαση του θανάτου η αλπαραστή ανάγκη. Να έχει, όπως λέγει ο Απόστολος Παύλος, το απόκριμα του θανάτου. Την απόφαση να θανατωθεί. Εάν θέλει, εάν κανείς διαγράψει τον εαυτό του, θα τον εγγράψει στο βιβλίο της ζωής του αρνίου, όπως λέγει η Αποκάλυψη, του εσφαγμένου αποκαταβολής κόσμου. Το αρνίον εσφάγει. Στην απόφαση του Θεού είχε σφαγή αποκαταβολής κόσμου. Στην πραγματικότητα επιποντίου Πιλάτου.
Και όσοι ακολουθούν το αρνίον, έτσι εκφράζεται και η Αποκάλυψη, είναι άνθρωποι που διέγραψαν τον εαυτό τους, είναι άνθρωποι που έσφαξαν, σφαγίασαν το θέλημά τους, είναι άνθρωποι που σε καιρούς διωγμών, αιματηρών σφαγιάστηκαν. Εσφαγμένον το αρνίον, εσφαγμένη και η ακολουθή του. Να απαρνηθεί τον εαυτό του και να άρει σταυρό. Να σηκώσει σταυρό. Ο σταυρός είναι σύμβολο κακοπαθίας, όχι καλοπέρασης. Είναι σύμβολο δοκιμασιών, θλίψεων, θυσιών και αυτοθυσίας, όπως είπαμε. Αλλά έχουμε εδώ άλλο παράδοξο. Ότι ο σταυρός γίνεται σύμβολο όλων αυτών των πραγμάτων, προτού ακόμη υψωθεί ο σταυρός του Χριστού στον Γολγοθά. Την εποχή του Χριστού και μερικούς αιώνες μετά Χριστόν και αιώνες προ Χριστού, η φρικτότερη καταδίκη ανθρώπων ήταν η καταδίκη σε σταυρικό θάνατο, το οδυνηρότερο μαρτύριο. Και έβλεπαν οι άνθρωποι ότι ταλέποροι που καταδικάζονταν, ιδίως δούλοι, σήκωναν το σταυρό τους, βάλιζαν προς τον τόπο τις εκτελέσεις και σταυρώνονταν και πέθαιναν πάνω στους σταυρούς εν μέσω φρικτών πόνων. Από αυτό το φοβερό φαινόμενο που κατήργησε ο Μέγας Κωνσταντίνος αργότερα, από αυτό το φοβερό φαινόμενο ορμάται ο Κύριος τον ανθρώπο που καταδικάζονταν και σήκωναν ταλέπορες σταυρό και βάζονταν στον τόπο του μαρτυρίου και σταυρώνονταν. Από αυτό ορμάται και μιλάει εδώ και λέει: όποιος θέλει να με ακολουθήσει θα σηκώσει σταυρό. Ένας τέτοιος λόγος τότε, τώρα βλέπουμε το σταυρό σαν ιερό πράγμα, αλλά όταν πρωτακούστηκε αυτός ο λόγος από το στόμα του Χριστού, πόσο θα τάραξε τους ανθρώπους, πόσο θα σόκαρε τα αυτιά τους. Φαινόταν σαν λόγος απέσιος. Αλλά έτσι εξεφράστηκε ο Χριστός. Στη συνέχεια ο Χριστός δείχνει ότι αυτοί οι πολύ αυστηροί, οι πολύ σκληροί όροι για να τον ακολουθήσουν οι άνθρωποι, όσο σκληροί και αν φαίνονται, είναι προς το συμφέρον τους και προς πολύ μεγάλο συμφέρον. Τι λέει στη συνέχεια? Ως γάρ αν θέλει την ψυχήν αυτού σώσε, απολέσει αυτήν. Ως δαν απολέσει την ψυχήν αυτού ένε και νεμού και του Ευαγγελίου, ούτως σώσει αυτήν. Εδώ η λέξη ψυχή δεν σημαίνει τη ζωή, όπως συνήθως ερμηνεύεται. Εδώ η λέξη ψυχή σημαίνει τον εαυτόν μας, το self που λένε οι Άγγλοι, τον εαυτό μας. Δεν είπε πιο πάνω αράτω των σταυρών αυτού και απαρνησάστο εαυτόν, τον εαυτόν του? Λοιπόν, όποιος θέλει να σώσει την ψυχή του, αυτό σημαίνει όποιος επιδιώκει,
Το θέλω εδώ είναι επιδιώκω. Όποιος επιδιώκει να σώσει τον εαυτό του, να το πω λίγο διαφορετικά να το καταλάβουμε καλύτερα, όποιος επιδιώξει να σώσει τον εαυτούλη του, να το πω διαφορετικότερα, θα γίνω αγέννηση πολύ απόψε, το είπατε, όποιος επιδιώξει να σώσει το τομάρι του, αποφεύγοντας το καθήκον και το μαρτύριο, τη θυσία και την αυτοθυσία όταν παραστεί ανάγκη, όπως συνέβη με μερικούς οι οποίοι αργήθηκαν τον Χριστό εν καιρό διωγμών, αυτός θα χάσει τον εαυτό του και θα τον χάσει, εννοείται, αιωνίως. Αυτός επιδιώκοντας εδώ την καλοπέραση θα ρίξει τον εαυτό του μέσα στην αιώνια δυστυχία. Αυτό θα πει η κόλασης. Αιώνια δυστυχία. Αντιθέτως, όσαν απολέσει την εαυτού ψυχήν ένε και νεμού και του Ευαγγελίου, ούτως σώσει αυτήν. Όποιος απολέσει, χάσει, θανατώσει, θυσιάσει, αυτή είναι εδώ η σωστή, η ακριβής ερμηνεία, όποιος θυσιάσει τον εαυτό του για μένα το Χριστό και για το Ευαγγέλιό μου, όποιος γίνει μάρτυράς μου με αίμα όταν παραστεί ανάγκη, αυτός θα σώσει τον εαυτό του. Εδώ πάλι ο Χριστός ομιλεί ως Θεός. Ποτέ δεν είπε ο Μωυσής, όποιος θυσιαστεί για μένα. Ποτέ δεν είπε ο Παύλος, ο Πέτρος, ο Ιωάννης, όποιος θυσιαστεί για μένα θα σωθεί αιωνίως. Μόνο ο Χριστός εκφράζεται κατά αυτόν τον τρόπο, διότι ο Χριστός είναι Θεός. Είναι Θεός. Εδώ αδελφοί μου, χθες εορτάσαμε την εθνική μας εορτή και θεωρούμε μεγαλειώδες το ότι αναρρύθμιτοι προγονείς μας πατέρες το 1821 που έγινε η Επανάσταση, θυσιάστηκαν για την πατρίδα. Η πατρίδα σχετικό ιδανικό είναι. Σπουδαίο αλλά σχετικό. Ο Χριστός είναι το απόλυτο ιδανικό των πιστών. Αν για την πατρίδα αξίζει να θυσιάζεται κανείς, πόσο μάλλον αξίζει για το Χριστό. Άλλωστε, ο ίδιος ο Χριστός θυσιάστηκε χωρίς να έχει καμιά ανάγκη για μας. Τη συνέχεια δείχνει πόση μεγάλη ωφέλεια προκύπτει από το πόσο μεγάλη είναι η ωφέλεια που προκύπτει από τη θυσία, από την αυτοθυσία. Επειδή ξέρει ο Κύριος ότι είμαι ωφελημοθυρική, χρησιμοθυρική, θυρεύομαι, κυνηγάμε το χρήσιμο, το ωφέλιμο, το κέρδος, γι' αυτό λέγει, τι ωφελείται άνθρωπος εάν κερδίσει τον κόσμον όλον και ζημιωθεί την ψυχήν αυτού. Τι ωφελείται άνθρωπος εάν κερδίσει όλο τον κόσμο αλλά χάσει τον εαυτό του. Εδώ δείχνει πόσο μεγάλη αξία έχει ο άνθρωπος. Ο κόσμος, το φυσικό σύμπαν,
Είναι αφάνταστα μεγάλο. Αυτό λένε οι επιστήμονες. Το φυσικό σύμπαν έχει διάμετρο δισεκατομμύρια έτη φωτός. Τόσο μεγάλο είναι. Και όμως, σύμφωνα με αυτό το λόγο του Χριστού, ο άνθρωπος, ένας άνθρωπος, έχει μεγαλύτερη αξία από όλο τον κόσμο, από όλο το σύμπαν. Ποιος, αδελφοί μου, φιλόσοφος, θεολόγος άλλης θρησκείας, συγγραφεύς έξω από, από τη γραφή και από τον χριστιανισμό, ποιος έδωσε τόση μεγάλη αξία στον άνθρωπο? Ποιος είπε ότι έχει τόσο μεγάλη αξία ο άνθρωπος? Έφτασαν μάλιστα φιλόσοφοι να κηρύττουν ότι ο άνθρωπος, ο δούλος, δεν έχει καμία αξία, είναι ρες, πράγμα, τίποτε. Μόνο ο Χριστός, μόνο ο χριστιανισμός δίνει τόσο μεγάλη αξία στον άνθρωπο. Και δικαίως. Διότι ο κόσμος είναι κάτι το σύμπαν, κάτι το ασυνείδητο. Ο άνθρωπος είναι, όπως είπαμε προηγουμένως, πρόσωπο, προσωπικό της. Λογικό όν, αυτοσυνείδητο όν, αυτεξούσιο ελεύθερο όν, που δύναται να καταξιώνει τον εαυτό του με τα έργα του. Το άδικο Θεός μεγάλη αξία δύναται να προσθέτει στην αξία. Θα πει ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι ανάξιοι, διότι είναι φαύλοι και φαυλεπίφαυλοι. Εξετάζομαι εδώ τον άνθρωπο από οντολογικής απόψεως, όχι από ηθικής απόψεως. Από ηθικής απόψεως τι λέει ο ψαλμωδός? Άνθρωπος εν τιμιών ουσινίκη. Άνθρωπος που έχει μεγάλη αξία οντολογικά σαν όν, σαν πρόσωπο, δεν κατάλαβε την αξία του και εξομοιώθηκε με τα ανόητα κτίνη. Τι ωφελείται άνθρωπος εάν κερδίσει όλο τον κόσμο και χάσει τον εαυτό του, ή τι δώσει άνθρωπος αντάλλαγμα της ψυχής αυτού? Αντάλλαγμα σημαίνει αντίτιμο. Εάν χάσει κανείς τον εαυτό του, τι αντίτιμο μπορεί να δώσει για να τον εξαγοράσει, να τον πάρει πάλι? Κανένα αντίτιμο. Δεν υπάρχει αντίτιμο. Δισεκατομμύρια και τρισεκατομμύρια ευρώ να δώσει, δεν μπορεί να εξαγοράσει τον εαυτό του. Για να μας εξαγοράσει από την αμαρτία, ο Θεός μόνο μπόρεσε να καταβάλει το αντίτιμο, και το αντίτιμο ήταν ο ίδιος ο Θεός. Το αίμα του, η θυσία του. Υγοράστητε, λέει, τιμής. Αγοραστήκατε με βαρύ τίμημα. Αυτό το τίμημα θα εορτάσουμε τη Μεγάλη Εβδομάδα. Τη θυσία όχι απλώς ανθρώπου, θεανθρώπου. Έχουμε μεγάλη αξία και γίνεται ακόμη μεγαλύτερη η αξία μας, αδελφοί μου, διότι ο Θεός, σύμφωνα με το γεγονός και θαύμα που εορτάσαμε χθες, για μας ενενθρώπισε, έγινε άνθρωπος. Τόσο πολύ μας τίμησε, τόσο μεγάλη αξία μας έδωκε και ακόμη μεγαλύτερη. Για μας σταυρώθηκε. Για μας έχει ετοιμάσει βασιλεία φάνταστη και αιώνια. Είμαστε αιώνια όντα. Λογικά και αιώνια. Έχουμε αρχή αλλά τέλος δεν θα έχουμε. Θα ζούμε στην απέραντη αιωνιότητα, δεν θα τελειώνει ποτέ η ζωή μας. Τα σκεφτόμαστε αυτά τα πράγματα? Μου φαίνεται σκεφτόμαστε τι αξία έχουν εκεί στην αγορά τα ευτελή προϊόντα,
οι πατάτες ξέρω εγώ και τα ψάρια και το κρέας και δεν σκεπτόμαστε τι αξία έχουμε εμείς οι ίδιοι οι άνθρωποι. Γι' αυτό ακριβένουν τα πράγματα στην αγορά, για να μην πολύ δίνουμε σημασία. Λοιπόν, γιατί δεν μπορούμε να αγοράζουμε όσα θα θέλαμε να αγοράζουμε και να σκεπτόμαστε τη δική μας αξία. Ο Χριστός ζήτησε θυσία για το πρόσωπό του και για το Ευαγγελιό του. Ο Χριστός ζητάει μάρτυρες και έχει μάρτυρες σε εκατομμύρια αναριθμήτους μέχρι σήμερα που θεωρούσαν το μεγαλύτερο προνόμιο ότι μαρτύρησαν για τον Χριστό. Αλλά υπάρχουν και οι άνθρωποι οι οποίοι αποστέργουν το μαρτύριο, αποκρούν το μαρτύριο, την κακοπάθεια και θέλουν η ζωή αυτή να είναι από την αρχή μέχρι τέλος καλοπέραση. Γι' αυτό τι λέει στη συνέχεια. Μιλάει για πίστη, για ομολογία ως προς το πρόσωπό του. Ως ανεπισχυνθήμε και τους εμούς λόγους εν τη γενεά ταύτη τη Μιχαλίδη και αμαρτωλό και ο Υιός του ανθρώπου επισχυνθήσεται αυτόν όταν έρθει εν τη δόξη του Πατρός αυτού μετά των Αγίων αυτού Αγγέλων. Όποιος εντραπεί να έχει σχέση μαζί μου και με τους λόγους μου, με το Ευαγγελιό μου, όποιος με εντραπεί σε αυτή τη γενεά την Μιχαλίδα και αμαρτωλή και εγώ ο Υιός του ανθρώπου, ο Υιός του Θεού που έγινα άνθρωπος, θα εντραπώ για αυτόν ενώπιον του Πατρός μου όταν έλθω με τη δόξα του Πατρός μου και με όλους τους Αγίους Αγγέλους. Ο Κύριος για να σωθούμε ζητάει πίστη και ομολογία. Πίστη και έκφραση της πίστεως με ομολογία. Καρδία πιστεύεται, λέγει ο Απόστολος, στόματι ομολογείται. Στο σημερινό αποστολικό ανάγνωσμα η πίστη ονομάζεται ομολογία, γιατί πρέπει να την ομολογούμε. Κρατώμεν της ομολογίας φωνάζει σήμερα ο Απόστολος. Εκεί στα κανάλια που με καλούν, όταν έρχεται λόγος περί πίστεως, περί χριστιανισμού και τίθεται καλά ερώτημα, λέω εσύ είσαι, πιστεύεις, είσαι χριστιανός, ορθόδοξος. Λέει τι ρωτάς, αυτή είναι η εσωτερική υπόθεση. Λάθος κάνετε, λέω, δεν είναι μόνο εσωτερική υπόθεση, είναι και εξωτερική. Πρέπει να μιλάτε, να εκφράζετε την πίστη σας, εάν υπάρχει. Και όχι μόνο με λόγια, αλλά και με έργα. Εμείς την έχουμε μέσα στην καρδιά μας, λέει. Όταν ετέθη θέμα συλλογής υπογραφών για τις ταυτότητες, πολλοί δεν υπέγραφαν και έλεγαν εμείς την πίστη την έχουμε μέσα μας, τη θρησκεία την έχουμε μέσα μας. Λάθος. Και μέσα και έξω. Έτσι λέει η Γραφή. Αν δεν ομολογήσεις και δεν ακούσεις ο άλλος, πώς θα ελκύσει και εκείνος την πίστη. Και πώς θα δείξεις εσύ ότι δεν είσαι δηλός άνθρωπος. Τη γενεά του ανθρώπινου γένους ο Χριστός το χαρακτήρισε ως γυναίκα Μιχαλίδα και αμαρτωλό. Τι σημαίνει αυτό? Πάλι ο Χριστός ομιλεί ως Θεός. Ο Χριστός με αυτά τα λόγια παρουσιάζει τον εαυτό του
ως νυμφίο των ψυχών. Και πολλές φορές μέσα στο Ευαγγέλιο ο ίδιος ο Χριστός παρουσιάζει τον εαυτό του ως νυμφίον, και ο Πρόδρομος και οι Απόστολοι επίσης, ο Παύλος παρουσιάζει τον Χριστό ως νυμφίο των ψυχών, και τη γενναία την ανθρωπίνη την παρουσιάζει ως Μιχαλίδα, γιατί αποστατεί από τον νυμφίο Χριστό, παίρνει διαζύγιο από τον Χριστό, τον νυμφίο των ψυχών, δεν θέλει σχέση με τον Χριστό. Αυτό είναι το χειρότερο είδος μοιχείας. Αφού η γενεά είναι τέτοια Μιχαλίδα και αμαρτωλή, η γνώμη της δεν αξίζει ούτε όσο ένα κουρέλι, ένα κάθαρτο πανί. Και δεν πρέπει να λαμβάνεται υπόψη από τους ανθρώπους που ακούν το προσκλητήριο του Χριστού. Εν τούτης, πολλοί λαμβάνουν υπόψη τη γνώμη του κόσμου, την κρίση του κόσμου, μην τους θεωρήσει ο κόσμος καθυστερημένος, μην τους ηρωνευτεί, μην τους χλεβάσει, και επεσχύνονται τον Χριστό, ντρέπονται να πούν ότι έχουν σχέση με τον Χριστό και με το Ευαγγελιό του. Και εγώ, λέει ο Χριστός, καθαρά και ξανά τα πράγματα την ημέρα εκείνη της κρίσεως, όταν θα έλθω με τη δόξα του Πατρός μου, δηλαδή με την υψίστη δόξα, τη μεγίστη δόξα, λοιπόν θα ντραπώ, λέει, να πω ότι έχω σχέση με αυτούς. Θα πει, Πατέρα, δεν είναι δική μου. Και θα το ακούσουν και τα δισεκατομμύρια, δεν ξέρω πώς είναι οι άγγελοι, τα πλήθη, τα αναρρύθμιτα των αγγέλων. Και όλοι οι άγιοι άνθρωποι. Άλιστα. Καθαρά και εξάστερα πράγματα. Οι αν ντρεπόμαστε εδώ, νομίζω δεν υπάρχει κανείς που να ντρέπεται να μιλήσει για τον Χριστό, να δείξει ότι έχει σχέση με τον Χριστό, με το Ευαγγέλιο. Λοιπόν, αν ντρεπόμαστε, χανόμαστε. Αν δεν ντρεπόμαστε, θα σωθούμε. Με την ομολογία εξαλείφουμε και αμαρτίες. Σήμερα οι άνθρωποι, αδελφοί μου, δεν έχουν έργα χριστιανικά, αλλά δεν έχουν και λόγια χριστιανικά. Το δέντρο δεν έχει καρπούς, δεν έχει ούτε φύλλα. Ντρέπονται να πούν μια λέξη φοβοπάθεια παθαίνουν, να μην χαρακτηριστούν ως καθυστερημένοι. Είναι μεγάλο αμάρτημα, είναι άργηση Χριστού. Και αν τον αρνούμε θα να μας αρνηθεί. Ο Χριστός είπε μεγάλα λόγια για τον εαυτό του σε αυτή την περικοπή. Είπε ότι αυτοί που τον ακολουθούν γίνονται οπαδοί του, έτσι. Είπε, ζήτησε θυσία, αυτοθυσία για το πρόσωπό του και για το Ευαγγελιό του. Είπε ότι όποιος εντραπεί εμένα και τους λόγους μου, θα τον αρνηθώ όταν έρθω με τη δόξα του Πατρός μου. Τώρα οι άνθρωποι που τον άκουγαν τον Χριστό από κάτω και έβλεπαν ότι είναι ένα απλοϊκό πρόσωπο που δεν είχε καμία εξουσία ή κοσμική ή θρησκευτική και δεν αναγνωριζόταν από καμία εξουσία ή κρατική, πολιτική ή θρησκευτική εξουσία. Θα μπορούσε πολύ και θα έλεγαν, μα πώς παρουσιάζεται σαν αυθεντία τόσο μεγάλη και ζητεί θυσίες για τον πρόσωπό του και για τους λόγους του. Μέσα τους οι άνθρωποι θα έκαναν συλλογισμούς τέτοιους, θα αμφέβαλαν για τον Χριστό. Και το Χριστός παρουσιαζόταν ως Θεός, πράγμα που δεν το είχαν συνειδητοποιήσει οι άνθρωποι παρά μετά την Ανάσταση και από την Πεντηκοστή και μετά. Σαν να έλεγαν, λέει αυτά τα μεγάλα λόγια για τον εαυτό του, αλλά ποιος τον υπολογίζει? Γι' αυτό ο Χριστός στο τέλος τι είπε?
έδειξε ότι συντόμως θα επιβληθεί το Ευαγγελιό του στον κόσμο. Θα επικρατήσει δυναμικά και θα φανεί ποιος είναι ο Χριστός, καθαρά και εξάστερα. Αμήν λέγω ημήν, εισί την έστονο δεστικό των ήτηρε σου μη γεύσονται θανάτου, έως αν είδωσε την βασιλεία του Θεού ελληνηθίαν εν δυνάμει. Αλήθεια σας λέγω, μερικοί από αυτούς που βρίσκονται αυτή την ώρα εδώ και με ακούν θα ζουν όταν η βασιλεία του Θεού θα έρθει με δύναμη αποτελεσματικά και θα επικρατήσει. Θα ζουν μερικοί ακόμη. Σημαίνει ότι δεν θα βραδύνει να επικρατήσει η βασιλεία του Θεού. Και όντως αυτό που είπε ο Χριστός ήταν προφητικό, συνέβη έπειτα από μερικές δεκαετίες. Συγκεκριμένα το 70 μετά Χριστόν. Το 70 μετά Χριστόν, όταν ο στρατηγός Τίτος και μετέπειτα αυτοκράτορ της Ρώμης κατέλαβε την Ιερουσαλήμ και την ισοπαίδωσε και τιμώρησε τους χριστοκτόνους με εκατοντάδες χιλιάδες σταυρούς, εκτελέσεις και με άλλους τρόπους, και κατελήθη ο Ιουδαϊσμός και επικράτησε, επιβλήθηκε και επικράτησε η Εκκλησία, ο Χριστιανισμός, απεδείχθη ο Λόγος του Χριστού. Άλλος Ευαγγελιστής λέει, όταν έλθει ο Υιός του ανθρώπου εν τη βασιλεία αυτού. Παλαιά Διαθήκη ο Σάκης γίνεται μια μεγάλη κρίση, λέγει έρχεται ο Κύριος και κάνει κρίση δηλαδή. Εδώ λέει όταν έρθει ο Υιός του ανθρώπου, το 70 ήλθε ο Υιός του ανθρώπου, ο Κύριος που ενυνθρώπησε και έκαμε την κρίση του, κατέλησε τον Ιουδαϊσμό και επέβαλε το χριστιανισμό, την Εκκλησία. Και μέχρι σήμερα ζει το κράτος του Θεού η Εκκλησία και θα ζει εις τους αιώνας. Τι είναι η Βασιλεία του Θεού? Ο Χριστός είναι ο Θεός και η Εκκλησία είναι η Βασιλεία του. Αδελφοί μου, από την περικοπή να κρατήσουμε 2, 3, 4 λέξεις. Πρώτα τη λέξη σταυρός. Η εποχή μας είναι αντισταυρική. Καταναλωτική κοινωνία, κοινωνία της καλοπέρασης. Είδατε πόσες απεργίες και πόσες συλλαλητήρια γίνονται για υλικά πράγματα, για πνευματικά πράγματα. Είδατε να γίνει κανένα συλλαλητήριο, καμιά απεργία εκπαιδευτικών παραδείγματος χάρη για πνευματικά πράγματα στην παιδεία? Όχι. Λοιπόν, είναι αντισταυρική η εποχή μας και πολλοί οι οποίοι παρουσιάζονται ως χριστιανοί δεν έχουν καταλάβει καλά-καλά τι ζητάει ο Χριστός. Αν είχαν καταλάβει καλά-καλά τι ζητάει ο Χριστός, θα το λέγανε αντίο. Δεν συμφωνούμε. Εμείς θέλουμε να καλοπεράσουμε εδώ. Εσύ θέλεις να μας σταυρώσεις. Δεν συμφωνούμε. Είσαι σκληρός, θα το έλεγαν. Έτσι δεν, κύριε Λιβανέ? Έχουμε εδώ τον αγαπητό κύριο Χρήστο Λιβανό από το Τρόντο, το Καναδά, που δίνει μεγάλες μάχες. Και θα τον αγκαρέψουμε, να, όπως έκανε άλλοτε, να ξανακάνει εδώ
μέχρι θα είναι κάπου 2 μήνες εδώ, να ξανακάνει ομιλίες, να τον ακούσουμε. Δίνει μάχες εκεί στον Καναδά. Λοιπόν, το ένα λοιπόν είναι σταυρός. Να σηκώνουμε το σταυρό μας. Τον σηκώνουμε 1000 χρόνια, σύντομη είναι αυτή η ζωή. Θα τον σηκώνουμε αγόγγιστα. Και αν τυχόν ολιγοψυχήσουμε, να ανακαλέσουμε πάλι τον εαυτό μας στην τάξη. Για το καλό μας, για το συμφέρον μας, το αιώνιο και μεγάλο συμφέρον, επιθέτω στους ώμους μας ο Χριστός σταυρό και επέθεσε και στο δικό του ώμο το βαρύτερο σταυρό, χωρίς να έχει καμία ανάγκη. Για μας το έκανε. Τι έλεγε ο Ιερός ο Σόστομος? Δόξα τω Θεώ πάντων. Τι θα πει πάντων ένα κεν? Όχι μόνο για τα καλά, αλλά και για τα δυσάρεστα. Το άλλο, ομολογία. Ομολογία. Ζούμε σε διάβολο εποχή που ντρέπονται οι άνθρωποι. Είδατε, οι κοσμικοί, οι εσχροί, οι φαύλοι ξεπέρασαν τα όρια της υποκρισίας και έφτασαν στην τέλεια ανέδεια και ανεσχυτία. Παρουσιάζονται από τα κανάλια συχαμερότατοι τύποι, ομοφιλόφιλοι, και υποστηρίζουν την ομοφιλοφιλία τους. Και εμείς να ντρεπόμαστε να μιλήσουμε για τον Χριστό, να δείξουμε ότι έχουμε σχέση με τον Χριστό και με το Ευαγγέλιο. Θα ομολογούμε και θα προκαλούμε με την ομολογία μας. Μας προκαλούν, θα αντιπροκαλούμε. Πώς λέει ο ψαλμός? Του καταλύσε εχθρόν και εκδικητή, για να πικάρουμε τους εχθρούς. Τους εχθρούς του Θεού και δικούς μας εχθρούς. Ομολογία με λόγια και με έργα. Και θα τονίζομαι με τη μεγαλύτερη έμφαση ότι μετά το σταυρό έρχεται η Ανάσταση. Μετά το σταυρό του Χριστού ήρθε η Ανάσταση του Χριστού, η ένδοξη Ανάσταση που περιμένουμε να γιορτάσουμε. Και μετά από το δικό μας σταυρό θα έρθει η δική μας ένδοξη Ανάσταση και η ζωή του μέλλοντος αιώνος. Πώς τελειώνει το σύμβολο της πίστεως? Προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωήν του μέλλοντος αιώνος. Έχουμε αιώνια προοπτική. Και δεν είναι απλώς θεωρία η προοπτική μας. Δεν είναι απλώς λόγια. Είναι Ευαγγέλιο Χριστού που αποδεικνύεται με σημεία, με θαύματα. Θα έρθει η δική μας Ανάσταση όταν σηκώσουμε το σταυρό και εν συνεχεία αυτό που λέμε καλοπέραση εδώ, εντάξει, εδώ είναι κακοπάθεια για τον πιστό, η καλοπέραση θα είναι τότε στην αιωνιότητα. Καλοπέραση είναι φτηνή λέξη. Θα είναι απερίγραπτη χαρά, απερίγραπτη δόξα, αφάνταστη ευδαιμονία, μακαριώτης ευτυχία. Αδελφοί μου, ο Χριστός ήρθε στον κόσμο και σταυρώθηκε για πολύ μεγάλα πράγματα, για την αιώνια βασιλεία και δόξα. Αυτής της αιώνιας βασιλείας και δόξας ήρθε δια πρεσβειών της Θεοτόκου, δια πρεσβειών όλων των Αγίων ανθρώπων και αγγέλων και υπερπάντα δυνάμει της, του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, να μας αξιώσει όλους ο Χριστός. Αμήν. Σώσον Κύριε των λαών.
σου νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια τους σταυρούς σου πολιτεύμα. Ω, μαζί το διευκόν, διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς.